γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω μία άσκηση η οποία είναι βασισμένη πάνω στα αρπέζ. Αρπέζ, όπως έχουμε ξαναδεί ανάλογη άσκηση, είναι όταν αναλύουμε μια συγχορδία που υπάρχει στο δρόμο μας. Εμείς εδώ θα δούμε τις συγχορδίες πάλι της ντο ματζόρε όπως και στην προηγούμενη άσκηση και θα κάνουμε πλέον αντίστροφα αρπίσματα, δηλαδή θα κάνουμε στην ντο ματζόρε που είναι ντο μι σολ, θα κάνουμε σολ μι ντο μι και όχι ντο μι σολ μι όπως κάναμε στην προηγούμενη άσκηση, άρα θα είναι δεύτερο ακόρντο στο δρόμο είναι το λα φα ρε φα, ρε μινόρε. Τρίτο ακόρντο μι μινόρε, μι σολ σι σολ μι σολ. Και με τον ίδιο τρόπο θα πάμε όλες τις συγχορδίες προς τα επάνω. Τις έχουμε ήδη δείξει τις συγχορδίες, πάμε να δούμε την άσκηση ανάποδα. Και όπως φτάσουμε εδώ, ξαναγυρίζουμε πίσω. Ωραία άσκηση και αυτή, μας μαθαίνει να κάνουμε το αρπέζ ανάποδα. Βοηθάει πάρα πολύ στο συγχρονισμό και στη χρήση των δαχτύλων. Έχει πάρα πολλά θετικά αποτελέσματα η συγκεκριμένη άσκηση, την οποία τη μαθαίνουμε καλά και στη συνέχεια αυξάνουμε την ταχύτητα. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!